Στην υγεία σας, ρε Να είμαστε πάντα καλά. Και με μυαλό. Μυαλό και υγεία. Δεν βλέπεις ρε τι έπαθα ρε. Τόσα χρόνια αυτή η ρημάδα, η συνήθεια ρε. Τι κουσούρι κακό ρε παιδιά, τι κουσούρι. Καλό το τιμόνι Χρυσό. Αλλά όπως και να το κάνουμε. Άμα γυρνάς με παρδαλές τα ίδια παθαίνεις. Ακούστε τι έπαθα τις προάλλες. Γυρίζω από Ιταλία, ήμουν 1,5 μήνα. Μπαίνω στο σπίτι, με είδε η γυναίκα μου χαρά στα σκέλια της. Και γίνεται της Βοσνίας. Τελειώνω που τελειώνω, τι το ήθελα. Ρε στη γυναίκα μου, βάζω το χέρι στην τσέπη, βγάζω 10 χιλιάρικα και πληρώνω τη γυναίκα μου 10 χιλιάρικα. Πω βλακία. Ήδη παίρνει μια παντόφλα, εδώ κοιτάξτε. Πατακιούτα ρε παιδιά ρε. Εντάξει ρε φιλαράκι, εντάξει το καταλαβαίνουμε το πρόβλημά σου, αλλά αυτό δεν είναι τίποτα. Εγώ να δεις τι έπαθα. Μία από τα ίδια. Γυρνάω από το ταξίδι, μπαίνω μέσα στο σπίτι, είχα καιρό να τη δω τη γυναίκα μου, τη βλέπω, ξεστρελαίνομαι, την πετάω στο κρεβάτι. Πατακιούτα, τα είδε όλα να πούμε. Με ξαναπαντρεύτηκε εκείνη τη στιγμή. Ξέρεις, και τι κάνω βλάκας. Η δύναμη της συνήθειας από τα ταξίδια από την Ταλίκα. Βγάζω και αφήνω 10 χιλιάρικα στο κομμωδίνο στην ίδια μου τη γυναίκα, λες και έτσι. Και τι κάνει η γυναίκα μου. Μου δίνει 3 χιλιάρικα ρέστα. Με το σκότωσα. Εσύ σου ρε ορμά, πατακιούτα, μπουνιές, κλωτσιές, εγώ μου χδέρει το μάγουλο. Καλά ρε παιδιά αυτά που λέτε, αλλά εδώ να δείτε η δύναμη της συνήθειας. Έκανα αυτό το μεγάλο το υπερατλαντικό το ταξίδι με την Ταλίκα. Με πήρε 2 μήνες. Γυρνάω πίσω. Μπαίνω μέσα γυναίκα αυτά. Αρχίζουμε και εμείς στο κρεβάτι. Πατακιούτα. Τελειώνουμε. Πάω να κάνω κι εγώ την κοτσανιά. Να βγάλω το χρήμα να τα κουμπίσω στο τραπεζάκι. Χτυπάει όμως το κουδούνι. Και τι λέει η γυναίκα μου ρε παιδιά. Αμάν ο άντρας μου. Και εγώ ηλίθιος πηδάω από τα παράθυρα. Αμάν.